65 ήμουνα 15 χρονών. Όταν σκοτώσαμε το Λαμπράκι το 64, εδώ είχε 1 εκατομμύριο κόσμο. Ξυλώναμε τα 15χρονα παιδιά τις πλάκες, γιατί είμαι οικοδόμος πετράς, και δίναμε στους μεγάλους, αν είναι κανένα στην ηλικία μου θα το θυμάται, και τα πετάγαμε στη Βουλή για το περίφημο 7ωρο, για να δουλεύουμε 7 ώρες, γιατί κόβαμε το μεσημέρι και δουλεύαμε μέχρι το βράδυ τις 7. Άρε παιδιά, είμαι πετράς σας λέω. Άσε με πως λέω, και αν είναι κανείς από την Αρκαδία, είμαι Λαγκαδιανός. Και δουλεύαμε σαν δούλοι και σηκωθήκαμε με παράσταση, με αίμα. Αυτό εδώ είναι από γλόμπ και δεν δικάζω το παλικάρι που με χτύπησε εδώ το χωροφύλακας, γιατί πίσω του στεκότανε ο προδουκάτορας με το πιστόλι και θα το σκότωνε, εάν δεν με χτύπαγε. Άντε μπράβο. Το λέω γιατί... Πολίτη είναι αυτή τώρα, έτσι. Έλα με λάδι. Είναι παιδιά των εργατών που μαζένε, το πολίτη. Όχι, δεν τα δικάζω τα παιδιά. Εντάξει, έχεις την άποψή σου, ξέρουμε. Με τα παιδιά είμαι παρέα. Τι πάνε τον πατέρα του και τη μάνα του στο λαό. Ρε παιδιά, πήγαινε στη θέση μας. Εντάξει. Είναι, όχι. Όχι, δεν είναι έτσι όπως τα λες. Παντού είναι το πρωί. Φώτη. Πας στο λαό. Άκουσε. Εντάξει, έκανε. Καλό, κάτω να πάμε στο λαό. Τώρα, θα τρέξω με τις Αγίες, θα του πω ότι άνοιξε τώρα με σου γραμμίσω. Τι κάνει αυτό μου. Με τις μηχανές που πέφτανε πάνω στον κόσμο με ηλικιώδη ταχύτητα. Στα πεζοδρόμια. Μήπως ήταν με το τότε που είχαν βγει τα παιδιά τα επαναστατικά. Τώρα το μεσημέρι. Δεν ξέρω τι λέω. Σε κόσμο απλό μπαίνανε με τα μηχανάκια με 100 χιλιόμετρα. Άλλο θα πω κάτι. Γιατί με σου λέω το 64 εδώ. Τις φορές, εγώ που είμαι στο Πάπα, ξέρεις πόσα παιδιά κλαίνε που θέλουν αυτά που δεν μου λες, το σύστημα αυτή που βράδυ τις κουκούλες πιανού είναι. Δεν είναι δικά της παιδιά. Δεν πειράζει, εντάξει Μανάρη μου, δεν πειράζει. Δεν έχω πρόβλημα, δεν έχω πρόβλημα με καρδιά μου. Και δεν διεκδικώ ψήφους. Κι αν με απειλούνε, τους έστειλα μια επιστολή γραμμένη, μου στέλνετε ένα από γιορτή, λέτε να προσκυνήσω. Και εγώ ρε αντιτάμπορες, συγχωρήστε μου νεολαία, τον Μούτσο μου ρώτησα το τι θα αποφασίσω. Και αυτός μου αποκρίθηκε να μην σας προσκυνήσω. Έχω στο Μούτσο μου βιολιά. Μα τι θα τους έλεγα. Δεν υπολογίζω τέτοια. Όχι. Πού είσαι παπάς? Στο Μενίδη με εξορία με στέλνα να δω τσακατσάκι. Α, το Μενίδη συνηθίζεται να έχει τέτοιους.